όμορφο ταξίδι για την μεικτή ομάδα K16 της ΣΕΠΣ Ηρακλείου. Έλαβε σήμερα τέλος με την συμμετοχή της στον μεγάλο τελικό του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος με αντίπαλο την Πέλα. Η μεικτή ομάδα της ΣΕΠΣ αναδείχθηκε τελικά δευτεραφλήτρια Ελλάδας, καθώς ιτήθηκε στον τελικό που έγινε στο γήπεδο της Βουλιαγμένης. Με 1-0 η Πέλα σκόραρε στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου με γκολ του Καραμίτσου, το Ηράκλειο που ήταν καλύτερο σε όλη τη διάρκεια της αναμέτρησης και στο πρώτο ημίχρονο πολύ σημαντικές ευκαιρίες να προηγηθεί με κορυφές ένα δοκάρι από τον Χότζα σε εκτέλεση φάουλ και επίσης ένα τέτα-τέτα από τον Τζαγκαράκη με την μπάλα να αποκρούεται από τον τερματοφύλακα της Πέλας. Όπως και στο δεύτερο ημίχρονο, το Ηράκλειο είχε αρκετές ευκαιρίες μετά τον γκολ της Πέλας για να ισοφαρίσει με τον Τζαγκαράκη, αλλά και δύο μεγάλες ευκαιρίες με τον Ορφανουδάκη. Ήταν ένα παιχνίδι στο οποίο το Ηράκλειο άξιζε να πάρει την κούπα, να πάρει την πρώτη θέση στην Ελλάδα. Όμως δυστυχώς η τύχη σε ένα πολύ κρίσιμο μάτς του γύρισε την πλάτη. Από εκεί και πέρα το Ηράκλειο έχει κερδίσει τις εντυπώσεις τόσο εντός όσο και εκτός αγωνιστικού χώρου με την άψογη συμπεριφορά και τα μηνύματα ποδοσφαιρικού πολιτισμού που πέρασε η ΕΠΣ Ηρακλείου με τα δώρα που έδωσε στην αντίπαλη ομάδα και στην ΕΠΟ και στην διοργανώτρια του τελικού ΕΠΣ Ανατολικής Αττικής, αλλά και τα ωραία μηνύματα μετά το τέλος του τελικού, όπου οι παίκτες του Ηρακλείου σχημάτισαν αψίδα και χειροκρότησαν τους παίκτες της Πέλας που πήγαιναν για να πάρουν το κύπελο του πρωταθλητή. Από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι τα παιδιά του Ηρακλείου εξασφάλισαν με τη συμμετοχή τους στον τελικό την μοριοδότησή τους για την είσοδό τους σε ΤΕΦΑΑ και ανώτατα πανεπιστημιακά ιδρύματα, και σίγουρα αυτό αποτελεί μια μεγάλη επιτυχία, αλλά το γεγονός ότι το Ηράκλειο για ακόμα μια χρονιά παραμένει στην ελίτ του ποδοσφαίρου όσον αφορά τις μεικτές ομάδες και η συμμετοχή σε ακόμη έναν τελικό, παρότι δεν έρχεται το τρίτο κύπελο στην ιστορία όπως πίστευαν και αισιοδοξούσαν στο Ηράκλειο, παρά το γεγονός αυτό υπάρχει μόνο η περηφάνεια για την προσπάθεια των παιδιών του Ηρακλείου, για την προσπάθεια του coach Βασίλη Μπαστάκη, την προσπάθεια της Επιτροπής Μεικτής Ομάδων και όλης της ΕΠΣΗ που δείχνει το δρόμο για την ανάδειξη των ταλέντων, στη συνεργασία ασφαλώς με όλες τις ακαδημίες του Ηρακλείου που κάνουν εξαιρετική δουλειά και με την στήριξη σίγουρα των γονέων των ποδοσφαιριστών. Δεύτερη λοιπόν στην Ελλάδα η μεικτή ομάδα της ΕΠΣΗ, αλλά πρώτη στις καρδιές του Ηρακλειώτικου ποδοσφαίρου.